Hi guys, I'm back with another fun video, and today I'm playing, I don't need to say the name of it, so now start the investigation. Just teleported here. Έλληνες, οι Γερμανοί εισβολείς ευρίσκονται στα πρόθυρα των Αθηνών. Αδέλφια, κρατήστε καλά μέσα στην ψυχή σας το πνεύμα του μετώπου. Ο εισβολέας εισέρχεται με όλα τα προφυλάξεις στην έρημη πόλη με τα Έλληνες, μην τον ακούτε. Ο πόλεμος μας συνεχίζεται και θα συνεχιστεί μέχρι της τελικής νίκης. Σύντον το έθνος. Check here first. Ελεύθερε ακόμα Αθήνε. Έλληνες, οι Γερμανοί εισβολείς ευρίσκονται στα πρόθυρα των Αθηνών. Αδέλφια, κρατήστε καλά μέσα στην ψυχή σας το πνεύμα του μετώπου. Ο εισβολέας εισέρχεται με όλας τας προφυλάξεις στην έρημον πόλη με τα κατάκτηστα σπίτια. Έλληνες, This game can be my account, but let's just check over there first. Ο ραδιοφωνικός σταθμός Αθηνών ύστερα από λίγο δεν θα είναι ελληνικός. Θα είναι γερμανικός και θα μεταδίδει ψέματα. Έλληνες, μην τον ακούτε. Ο πόλεμος μας συνεχίζεται. What the hell? Oh, I'm back. Let me just go back. Ελεύθερε ακόμα Αθήνε. Let's just go. Έλληνες, οι Γερμανοί εισβολείς ευρίσκονται στα πρόθυρα των Αθηνών. Αδέλφια, κρατήστε καλά μέσα στην ψυχή σας το πνεύμα του μετώπου. Ο εισβολέας εισέρχεται με όλας τας προφυλάξεις στην έρημον πόλη με τα κατάκτηστα σπίτια. Έλληνες, ψηλά τις καρδιές. Hey guys, thank you so much for watching. Subscribe to my channel for more videos. Ύστερα από λίγο δεν θα είναι ελληνικός. Bye everyone. Alright guys, before I end the video, I want to know, I jump in and get me banned or kicked from the game. Bunch of free. Αδέλφια, κρατήστε καλά μέσα στην ψυχή σας το πνεύμα του μετώπου. Ο εισβολέας εισέρχεται με όλας τας προφυλάξεις